και οι δύο ομάδες είναι ισόπαλες 0-0. Δύο καλές φάσεις μπροστά στις δύο εστίες, μία για κάθε ομάδα. Ο Τζιάρης ήταν αυτός που απείλησε την εστία της Λάρισας. Απέκρουσε εντυπωσιακά ο Παπαγιανόπουλος, που σήμερα έχει τη θέση κάτω από τα goal post. Προτίμησε αυτόν τον Μπόνε, φανή του Γεωργίου. Και απάντησε η Λάρισα τρία λεπτά αργότερα, όταν ο Τζιότζιος έκανε ένα δυνατό ξαφνικό σούτ έξω από την περιοχή. Απέκρουσε εξίσου εντυπωσιακά ο Πλίτσης. Να ο Γιωβάνοβιτς τώρα όμως, ο αρχηγός του Ηρακλή. Θέλει να περάσει και το πλάγιο που παραχωρεί ο Ζιάκας. Ο Ηρακλής έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων σε αυτά τα πρώτα 17 λεπτά. Αλλά έχει δημιουργήσει μόνο μία σημαντική ευκαιρία, αυτή με τον Κουτζιάρη που τον βλέπουμε εδώ. Να θέλει να περάσει, αλλά δεν τα καταφέρνει, με αντίπαλο τον Νασιάκο που τον ακολουθεί παντού. Ο Βαγγέλης Νασιάκος είναι αυτός που ανέλαβε το μαρκάρισμα του Φάντα Κουτζιάρη, που είναι από τους πιο φορμαρισμένους παίκτες του Ηρακλή αυτή την εποχή. Ο Ανατολάκης μαζί με τον Ζήφκα. Τελικά ο Ζήφκας προλαβαίνει το πλάγιο μπροστά από τον Στόικα, που είναι μία από τις δύο επιθετικές ακμές της Λάρισας. Η άλλη είναι ο Ντασίλβα. Ο Μήλος και ο Τσουκάλης παίζουν αρκετά πίσω, τους βλέπετε εδώ να συνδυάζονται. Ντασίλβα με μία την μπάλα, δεν δίνει φάουλ ο Χατζησταυρίδης, ο διαιτητής από τη Δράμα. Συνεχίζει το παιχνίδι. Γιωβάνοβιτς για τον Κωστή. Παρέμβαση του Μάγκου. Θα διώξει πιο ψηλά ο Μασιάκος. Τώρα έχουμε ένα φάουλ που κάνει πάνω στον αέρα Κωστόικα, ο Ρουμάνος. Σε ένα παιχνίδι όπου, μάλλον που το παρακολουθεί γύρω στις 7.000 κόσμος. Του Τζιάρης που γυρίζει την μπάλα, που ο Παγιανόπουλος είναι εκτός θέσεως, αλλά τελικά θα προλάβει, θα την μπλοκάρει. Ο τερματοφύλακας Λάρισας βρέθηκε εκτός θέσεως, όπως είδατε. Ήταν έξυπνη η σέντρα του Τζιάρη. Το βολέα από τον Παγιανόπουλο είναι άστοχο, αφήνει ο Ανατολάκης να περάσει μπαλά πλάγια. Η Λάρισα που έχει αρκετές απουσίες, ίσως παρέλειψα να σας πω στην αρχή της μετάδοσης ότι στον πάγκο κράτησε τον άλλο Βραζιλιάνο, τον Μαρσέλ Ίζα Ομπόνεφ, θεωρώντας προφανώς ότι δεν είναι έτοιμος για να αγωνιστεί, βρίσκεται εκτός φόρμας, δεν έχει κανένα πρόβλημα τραυματισμού ο Ίζα. Αλλά και ο Ηρακλής μέχρι στιγμής δείχνει άτονος, νευρικός. Άλλωστε 10 αγωνιστικές μένουν λίγο πριν τη λήξη του πρωταθλήματος και όπως γίνεται εύκολα αντιληπτό, η ομάδα του Γυρεού που χτυπάει την πόρτα της Ευρώπης μαζί με τον Όφη και τον Ολυμπιακό θέλει μόνο νίκες στο Καρθατζόγλιο. Το είπε και ο Τάις Λίμπρεξ, είναι αγώνας ζωής ή θανάτου. Και όχι μόνο αυτός, αλλά και οι επόμενοι 9. Είπε χαρακτηριστικά ο Ολλανδός προπονητής ότι πρέπει να παίρνουμε μόνο τους 3 βαθμούς στο Καρθατζόγλιο και ίσως να υπάρχει ένα άγχος, τουλάχιστον αυτό φαίνεται σε αυτά τα πρώτα 20 λεπτά του αγώνα. Ηρακλής Λάρισα 0-0. Θέλει να αλλάξει ο Τσουκάλης με τον Ντασίλβα. Και πάλι Ντασίλβα. Ο Βραζιλιάνος είναι έτοιμος για το σουτ. Πάντα Ντασίλβα που κάνει το σουτ. Ο Πλίτσης αποκρούει εντυπωσιακά. Ο Στόικας στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Η Λάρισα ανοίγει το σκορ στο 21ο λεπτό με τον Στέφαν Στόικα που τον βλέπετε να πανηγυρίζει μαζί με τον Τσιμπίνη και τον Μήλος. Ήταν η προσπάθεια του Ντασίλβα που έκανε το σουτ. Απέκρουσε ο Πλίτσης από πολύ κοντά. Ο Στόικα εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία. Ξαναβλέπετε εδώ τη φάση, την απόκρουση του Πλίτση. Ο Στόικα από κοντά στα δίχτυα παρά την παρέμβαση του Ζήφκα. Οι παίκτες του Ηρακλή λοιπόν καλούνται να κάνουν τη σέντρα. Ναι, λοιπόν, που δημιουργείται μια μικροέκπληξη στο Καρθατζόγλιο. Η Λάρισα προηγείται με ένα 0. Η Λάρισα βεβαίως που δεν είναι μικρή ομάδα, ο Λίμπρος το είχε πει. Η Λάρισα είναι πάντα Λάρισα. Ο Έρακα ανατρέπεται από τον Τσιμπίνη και πιστεύω ότι από το σημείο αυτό και μετά το παιχνίδι θα ανάψει, καθώς ο Ηρακλής θα προσπαθήσει να ισοφαρίσει. Το φάουλ του Τσιμπίνη πάνω στον Έρακα και οι παρατηρήσεις του Χατζησταυρίδη στον Γιώργο Τσιμπίνη, που εδώ και καιρό ο Γιώργος Τσιμπίνης που παρότι έχει χάσει τα μαλλιά του, δεν είναι τόσο μεγάλος. Ο Γιωβάνοβιτς στην εκτέλεση του φάουλ για τον Ηρακλή. Διστάζει ο Παγιανόπουλος η κεφαλιά πάνω από τα δοκάρια από τον Παγόνι Βακαλόπουλο. Το Βακαλόπουλο που σκοράρει τις δύο τελευταίες αγωνιστικές, σκοράρει και στο Ιράκ. 2-0 προηγείται λοιπόν του Ηρακλή η Λάρισα με ένα δεύτερο γκολ που σημείωσε ο Στόικα. Να δούμε τον Γιωβάνοβιτς τώρα που είναι μέσα στην περιοχή. Πάντα ο Γιωβάνοβιτς που στριφογυρίζει είναι έτοιμος για τη σέντρα την επιχειρεί. Αλλά δεν προλαβαίνει ο Σακελαρίδης που πάντως έχει στην κατοχή του την μπάλα. Του Τζιάρη Σακελαρίδης που επιχειρεί τη σέντρα για τον Κωστή. Κεφαλιά από τον Ασιάκο. Απομακρύνει ο Γκαλίτσιος. Η κόντρα πάνω στον Τασίλβα που βρέθηκε
εκεί και φαίνεται να τραυματίζεται στο πρόσωπο. Ο Βραζιλιάνος που προηγουμένως ανεκόπη, τώρα το κατάλαβε ο διαιτητής και διακόπτει τον αγώνα, ανεκόπη σε μια προσπάθειά του για τρίτο γκολ, ήταν σε ιδιαίτερα πλεονεκτική θέση, αλλά ο δραμηνός διαιτητής σπήριξε φάουλ εις βάρος του Βραζιλιάνου, φάουλ που κατά την προσωπική μας άποψη δεν υπήρχε πάνω στο Βακαλόπουλο. Θα μπορούσε λοιπόν η Λάρισα να έχει σημειώσει και ένα τρίτο τέρμα. Ο Ηρακλής που είναι αγχωμένος, όπως σας είπαμε στην αρχή, και μια και έχουμε την διακοπή μπορούμε να δούμε το δεύτερο γκολ της Λάρισας. Τσουκάλης. Περνάει για τον Στόικα, ο Ρουμάνος είναι πολύ πιο γρήγορος από τον Ζήφκα, το πλασέ και η μπάλα στα δίχτυα. Το δεύτερο γκολ του Στέφαν Στόικα στο Παπατζόγλιο, που πανηγυρίζει με εντυπωσιακό τρόπο μάλιστα. Ο Ζήφκας δεν κατάφερε να κινητοποιήσει τον Ρουμάνο, τον Στόικα, ο οποίος σκοράρει για δεύτερη φορά στο 37ο λεπτό. Είναι το... σε 3 λεπτά, 2 γκολ. Ο Χατζησαυρίδης στηρίζει τη λήξη του πρώτου μηχρόνου ανάμεσα σε χειροκρότηματα για τους παίκτες του Ηρακλή που κατάφεραν να ανατρέψουν το εισβάρος τους 0-2 και νομίζω ότι μπορούμε να δούμε πώς ο Ηρακλής κατάφερε να ισοφαρίσει τη Λάρισα. Βλέπουμε τον Έρακ που κάνει τη σέντρα για τον Γιωβάνοβιτς. Ο Σέρβος θα κάνει το σουτ και στέλνει την μπάλα στην οροφή των δικτύων του Παπαγιαννόπουλου. Πανηγυρίζει με αυτόν τον χαρακτηριστικό τρόπο. Και πάλι φάση. Ο Έρακ για τον Γιωβάνοβιτς. Ο Σέρβος κάνει το σουτ στα δίχτυα του Παπαγιαννόπουλου, το 1-2 στο 42. Εδώ η σέντρα από τον Έρακ και η κεφαλιά που γίνεται προς τα πίσω. Ο Χρήστος Κωστής θα παρεμβληθεί και θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Στο 45 ο Ηρακλής κάνει το 2-2 και δίνει νέες ελπίδες στους οπαδούς του. Που μόλις τώρα βγήκε στην επίθεση, σε αυτό το κόρνερ που βλέπετε του Στόικα που επιχειρεί τη σέντρα πάνω στον Έρακ. Η Λάρισα που στο δεύτερο ημίχρονο μπήκε πολύ πιο δειλά από ότι στο πρώτο. Ο Ηρακλής αναφάρισε μετά την ισοφάριση του 45 και ίσως έπαιξε ρόλο στο γεγονός ότι ο Ηρακλής φύλαξε περισσότερο τα νότα του και το ότι ο Τάις Λίμπρετς έβγαλε από το παιχνίδι τον Χρήστο Ζήφκα που είχε ακινητοποιηθεί στα δύο γκολ του Στόικα, τοποθέτησε τον Βαλερί Γκαρίμποφ, έναν ομογενή από τη Ρωσία που απέκτησε το πρόσφατα ο Ηρακλής, και προσωπικός αντίπαλος του Στόικα είναι πλέον ο Έρακ. Η προσπάθεια τώρα που γίνεται από τον Τζουκάλι που θέλει να αλλάξει με τον Τσιμπίνη. Ο Τσιμπίνης με αντίπαλο τον Γκαρίμποφ, με το νούμερο 14, ο ομογενής από τη Ρωσία. Πιο πίσω η μπάλα. Αλλάζει τελικά ο Μάγκος και έχουμε ένα φάουλ, ενώ αφήνει πλεονέκτημα. Ο Χατζησαυρίδης αφήνει πλεονέκτημα. Δεν έδωσε φάουλ, σωστά άφησε το πλεονέκτημα. Και τελικά η μπάλα είναι για τον Ηρακλή. Τον Ηρακλή που διαμαρτύρεται για δύο φάσεις. Αλλά έχει και η Λάρισα τα παραπονά της. Ίσως ο Χατζησαυρίδης θα πρέπει να δει τρεις φάσεις μετά τη λήξη του αγώνα στο βίντεο. Καθώς στο 38 ήταν ο Ντασίλβα που έμπαινε μόνος του στην περιοχή και δόθηκε φάουλ σε βάρος του Βακαλόπουλου, μάλλον υπέρ του Βακαλόπουλου. Έχω την εντύπωση ότι ούτε καν άγγιξε ο Βραζιλιάνος τον αμυντικό του Ηρακλή. Θα μπορούσε η Λάρισα σε εκείνη τη φάση να έχει πετύχει το 3-0, ενώ τώρα ο Τζιάρης θέλει να περάσει. Αμέσως η παλιά για τον Κωστή, το σουτ, η μπάλα out, μεγάλη ευκαιρία από τον Χρήστο Κωστή που είχε σκοράρει στο 45. Ο Κωστής βρέθηκε σε θέση βολής μετά την εντυπωσιακή πάσα του Τζιάρη, ο οποίος είναι ο καλύτερος παίκτης της συνάντησης. Μάλιστα ο Μπόνεφ πριν από λίγο αναγκάστηκε να αλλάξει τον Νασιάκο, τον προσωπικό αντίπαλο του Τζιάρη, και να τοποθετήσει τον αγώνα τον Ζέρμα. Και αυτό γιατί ο Νασιάκος είχε δει ήδη μια κίτρινη κάρτα, αλλά όχι μόνο αυτό, είχε ταλαιπωρηθεί από το center forward του Ηρακλή. Σας έλεγα λοιπόν για τις φάσεις που ίσως να συζητηθούν αρκετά. Στο 43 ο Έρακ έκανε μια προσπάθεια να κερδίσει την μπάλα από τον Παπαγιαννόπουλο που την είχε ήδη μπλοκάρει. Άπλωσε το πόδι του και ο διαιτητής έδειξε μόνο κίτρινη κάρτα στο Σέρβο. Ίσως θα μπορούσε να δείξει και κόκκινη. Στο 53 όμως ο Γκαλίσος ήταν αυτός που έπρεπε να δει κίτρινη κάρτα που θα ήταν η δεύτερη στο παιχνίδι και θα είχε αποβληθεί. Ούτε σε αυτή τη φάση ο Χατζησαυρίδης έδειξε την κάρτα. Η προσπάθεια όμως τώρα που γίνεται από τον Μάγκο για τη Λάρισα που τώρα αρχίζει να ανεβαίνει. Στα πρώτα 20 λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου είχε κλεισί στην αμυνά της ο Τσουκάλης, περνάει και το φάουλ που γίνεται από τον Σκαρτάδο, ένα φάουλ σε πλεονεκτική θέση για τους Θεσσαλούς. Τους Θεσσαλούς που παρότι έχουν τη δεύτερη χειρότερη επίθεση του πρωταθλήματος, την είχαν τουλάχιστον μέχρι πριν από αυτόν τον αγώνα, πέτυχαν σήμερα 2 γκολ, μας διάψευσαν στην εισαγωγή μας με τον Στέφαν Στόικα.
Ένα φάουλ λοιπόν για τη Λάρισα με τον Da Silva και τον Μίλος. Είναι και ο Τσουκάλης κοντά στην μπάλα. Όλα αυτά 19 λεπτά πριν το τέλος, Ηρακλής Λάρισα 2-2 στο Καφτατζόγλιο. Ο Da Silva αποφασίζει απευθείας πάνω στο τείχος, νέο σου του Βραζιλιάνου, αυτή η φορά είναι άστοχο. Out. Σε ένα παιχνίδι που είχε πολλές αναλλαγές όχι μόνο στο σκορ αλλά και στην διαμόρφωση της ποιότητάς του. Ο Ηρακλής ξεκίνησε με πολύ άγχος. Η Λάρισα βρήκε τον τρόπο να σημειώσει τα δύο γκολ. Ενώ τώρα ο Τσουκάλης χάνει την μπάλα από το άλλο δεκάρι του αγώνα, τον Γιωβάνοβιτς. Ο Γιωβάνοβιτς σε μια παλιά προς τον Τουτζιάρη. Οι δύο καλύτεροι παίκτες του Ηρακλής βιάζονται. Ο Τουτζιάρης ρίχνει στο έδαφος τον Σβιάκα. Είναι αυτός που έχει αναλάβει πλέον το μαρκάρισμα του σέντερ του Ηρακλή μετά την αποχώρηση του Νασιάκου. Το πλάγιο για τον Τουτζιάρη τελικά και παλιά από τον Σβιάκα. Da Silva τώρα. Αλλάζει παιχνίδι. Τσουκάλης. Παλιά για τον Ζέρμα με το νούμερο 13. Da Silva. Για τον Τσιμπίνι. Ωραία παλιά. Βγαίνει τα δοκάρια του ο Πλίτσης με τα πόδια. Σταματάει τον Τσιμπίνι. Μια δύσκολη στιγμή για τον Ηρακλή. Η Λάρισα που στα πρώτα 20 λεπτά του δεύτερου χρόνου είχε κλειστεί. Τώρα τη βλέπουμε να βγαίνει μπροστά. Το 2-2 παραμένει 2 λεπτά πριν το τέλος. Και η Λάρισα δευτερόλεπτα πριν έχασε τη μεγάλη ευκαιρία για να κάνει το 3-2 με τον Μαρσέλ Ίζα, τον Βραζιλιάνο, που πέρασε στη θέση ενός αμυντικού καθώς ο Μπόνεφ χτυπάει στα ίδια το παιχνίδι. Ο Ίζα λοιπόν βρέθηκε τέταρτο με τον Πλίτσι, αλλά έκανε κακό κοντρόλ, έδωσε το δικαίωμα στον Μαρφλάκα του Ηρακλή να μπλοκάρει την μπάλα. Ο Έρακ τώρα, ακόμη 1,5 λεπτό στο Καφτατζόγλιο, με τον Κωστή να θέλει να περάσει και το 2-2 παραμένει βεβαίως. Ο Κωστής που σε μία φάση έπεσε ακριβώς όπως είδατε τώρα, αλλά μέσα στην περιοχή στο 76 και οι παίκτες του Ηρακλής ήταν πέναλτι. Ήταν η τέταρτη επίμαχη φάση στο Καφτατζόγλιο, μάλλον είναι ο αγώνας των επίμαχων φάσεων αυτός. Το φάουλ λοιπόν με τον Σακελαρίδη και τον Ηρακλή ένα λεπτό πριν το τέλος. Η κεφαλιά που γίνεται προς τα πίσω όμως από τον Βακαλόπουλο που έχει περάσει σε θέση center for ο Σκαρτάδος. Τελικά παρεμβαίνουν οι παίκτες της Λάρισας. Ένα πλάγιο για τον Ηρακλή με τον Ανατολάκη και τον Γιωβάνοβιτς. Ο Σέρβος που είναι μαζί με τον Τουτζιάρη, οι καλύτεροι παίκτες του Ηρακλή. Φάουλ πάνω στον Γιωβάνοβιτς που έχει εκτελέσει τουλάχιστον 20 φάουλ στο σημερινό παιχνίδι. Και ίσως άλλα τόσα κόρνερ. Δεν είμαι πρόχειρος αυτή τη στιγμή, αλλά έχω την εντύπωση ότι η πίεση του Ηρακλή είναι εξαιρετική σε αυτή τη φάση. Το φάουλ από τον Γιωβάνοβιτς, η κεφαλιά από τον Γαλίτσιο και έχουμε ένα ακόμη κόρνερ για τον Ηρακλή. Δευτερόλεπτο από το τέλος. Ηρακλής Λάρισα 2-2 και ο Γιωβάνοβιτς στο κόρνερ. Νέα κεφαλιά από τον Σκαρτάδο, διώχνει όπως ο Νασιάκος. Με συγχωρείτε, ήταν ο Ζιάκας. Έρακ. Γιωβάνοβιτς. Παρέμβαση από τον Τσιμπίνι που διώχνει και την μπάλα. Θα δει την κίτρινη κάρτα από τον Χατζησταυρίδη για καθυστέρηση ασφαλώς. Είναι η πέμπτη κίτρινη κάρτα που δείχνει ο διαιτητής στον αγώνα. Ενώ διακόπτει τη φάση, διαμαρτύρεται ο Γιωβάνοβιτς. Αλλά έχει δίκιο ο διαιτητής, πρέπει να σημειώσει την κάρτα του παίκτη της Λάρισας. Τώρα πλέον παίζουμε τις καθυστερήσεις του Καφτατζόγλου σε ένα παιχνίδι πραγματικά δραματικό. Το φάουλ από τον Γιωβάνοβιτς. Η κεφαλιά του Σκαρτάδου διώχνει ο Ζιάκας. Η σέντρα που γίνεται από το Σακελαρίδη. Παρέμβαση του Da Silva που διώχνει όπως πλάγιο. Και το τελευταίο σφύριγμα από τον δραμηνό διαιτή Χατζησταυρίδη. Ηρακλής Λάρισα 2-2 αμέσως στο μικρόφωνο στην Παιανία.